Ροβέρτο, παίρνω τα φυστήρια σας. Δεν με ξέρεις όμως, όλα τα τυχούν εγώ μέσα. Αυτό ήταν πολύ καλό. Εγώ τα έκανα, αλλά πώς είχα την εμπειρία. Όλα. Έχει τη χημεία που έχουμε οι σοβαροί άνθρωποι. Να είναι πολύ σοβαρό. Είναι θέμα πια, εγώ σου ξαναπαραβάζω τη διαχωριστική γραμμή μεταξύ λογικού παράλογου, σοβαρού, ανεύθυνου. Δεν είναι πια. Δηλαδή, πες ότι είναι και κάποιος από το μαγαζί το δικό μου, είναι το δικό σου που άσου εννοηθείς. Πού να συνεννοηθείς, πιο εύκολα συνεννοούμε με έναν λογικό, σοβαρό, υπεύθυνο άνθρωπο, όπου και να είναι, έτσι, παρά με έναν μουλό στο δικό μου χώρο. Δεν μπορεί να συνεννοηθείς. Και δυστυχώς όλοι αυτοί έχουν αρχίσει και κυριαρχούν σιγά σιγά. Γιατί όλοι οι σοβαροί λόγω κρίσης. Η κρίση ανέριξε και τον υπόκοσμο. Έφερε στην πολιτική τον υπόκοσμο. Λόγω κρίσης. Γιατί τους παίρνει το μυαλό να εκφράσουν τόσο οικονομικά. Μαζί με το λαϊκισμό. Να σου πω κάτι όμως, υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Από όλες τις χώρες